Σταμάτα για ένα δευτερόλεπτο. Πριν αγοράσεις άλλο καθαριστικό, άλλο αποσμητικό, άλλο εντομοκτόνο, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να πετάς τα λεφτά σου. Γιατί υπάρχει ένα απλό υλικό που καθαρίζει, απολυμμένει, αφαιρεί άλατα, διώχνει μυρωδιές, έντομα, λεκέδες και μπορεί να αντικαταστήσει δεκάδες προϊόντα στο σπίτι σου. Κοστίζει σχεδόν τίποτα, δεν είναι τοξικό και πιθανότατα το έχεις ήδη στην κουζίνα σου και είναι το ξύδι. Και σήμερα δεν θα σου δείξω 5 ή 10 χρήσεις, αλλά 130 συν 1 διαφορετικούς τρόπους να το αξιοποιήσεις. Για να το κάνω πιο εύκολο και πρακτικό, χώρισα το βίντεο σε ενότητες. Θα δούμε ξεχωριστά μπάνιο, κουζίνα, κήπο, έντομα και κατοικίδια, αυτοκίνητο και εργαλεία, υγεία και ομορφιά, ρούχα και μερικές πραγματικά απίθανες έξτρα χρήσεις που οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν καν. Οπότε μείνε μέχρι το τέλος, γιατί κάποιες από αυτές θα σου λύσουν τα χέρια και θα αναρωτιέσαι πώς ζούσα χωρίς αυτές. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. 1. Για να κάνετε το χώμα πιο όξινο, βάλτε 250 ml λευκό ξύδι σε 4 λίτρα νερό βρύσης. Ποτίστε με αυτό φυτά όπως ροδόδεντρα, γαρδένιες και αζαλέες, ώστε να απορροφούν καλύτερα τον σίδηρο. 2. Για οΐδιο ή μύκητες στα φυτά, ανακατέψτε 4 κουταλιές ξύδι σε 4 λίτρα νερό. Ψεκάστε τα άρρωστα φύλλα μόνο. Βοηθά στον έλεγχο του οΐδιου και των μύκητων. 3. Φρεσκάδα στα κομμένα άνθη. Προσέστε 2 κουταλιές της σούπας ξύδι και 1 κουταλιά του γλυκού ζάχαρη σε κάθε λίτρο νερού. 4. Εξουδετερώστε εύκολα τα υπολείμματα ασβέστη. Μετά τη χρήση ασβέστη στον κήπο, ξεπλύνετε χέρια και γλάστρες με λευκό ξύδι. Αφαιρεί τα άλατα και προστατεύει το δέρμα. 5. Εξαφανίστε τα αγριόχορτα εύκολα και γρήγορα. Βάλτε λευκό ξύδι σε ένα ψεκαστήρι και ψεκάστε τα ζυζάνια σε μια ηλιόλουστη μέρα. Θα ξεραθούν πολύ πιο γρήγορα. 6. Πύλινες γλάστρες σαν καινούριες. Άλατα και λεκέδες στις πύλινες γλάστρες, 1 μέρος ξύδι, 3 μέρη νερό, μούλιασμα για 30 λεπτά, τρίψιμο, ξεύγαλμα, στέγνομα στον ήλιο, έτοιμες. 7. Σκουριά στα εργαλεία κήπου. Ψεκάστε τα σκουριασμένα εργαλεία με αδιάλειτο ξύδι, αφήστε τα 30 λεπτά και ξεπλύνετε. Η σκουριά διαλύεται εύκολα. 1. Καθαρίστε το ενιδρίο, φυσικά και με ασφάλεια. Περάστε το ενιδρίο με πανί και λευκό ξύδι και μετά ξεπλύνετε καλά. Τα άλατα και οι λεκέδες φεύγουν αμέσως. 2. Ούρα κατοικιδίων στο χαλί. Ταμπονάρετε τον λεκέ, ξεπλύνετε με χλιαρό νερό και μετά περάστε με διάλειμμα μισό ξύδι, μισό νερό. Ξεπλύνετε και αφήστε να στεγνώσει. 3. Αποθήστε τα μυρμήγκια. Ψεκάστε διάλειμμα ξυδιού με νερό σε πόρτες, παράθυρα και περάσματα. Αποθεί φυσικά τα μυρμήγκια. 4. Έντονες μυρωδιές στο τρίχωμα του σκύλου. Για να απομακρύνετε έντονες δυσάρεστες μυρωδιές από το τρίχωμα του σκύλου, τρίψτε απαλά τη γούνα του με αρκετό λευκό ξύδι και στη συνέχεια ξεπλύνετε καλά με νερό. 5. Κρατήστε τις γάτες μακριά. Αν θέλετε να αποτρέψετε τις γάτες από το να πλησιάζουν συγκεκριμένα σημεία του σπιτιού ή της αυλής, ψεκάστε την περιοχή με λευκό ξύδι. Η έντονη μυρωδιά τις απομακρύνει και τις αποθαρρύνει από το να περπατούν, να ξαπλώνουν ή να τρίβονται εκεί. 6. Ξύνει ο σκύλος το αυτί του. Για να σταματήσει ο σκύλος να ξύνει τα αυτιά του, καθαρίστε απαλά το εσωτερικό τους με ένα μαλακό πανί βρεγμένο σε αραιωμένο ξύδι. Προσοχή όμως, μόνο για εξωτερικό καθαρισμό, όχι βαθιά μέσα στο αυτί. 7. Πρόληψη από ψήλους και δερματικούς ερεθισμούς. Για φυσική πρόληψη από ψήλους και δερματικούς ερεθισμούς, μπορείτε να προσθέσετε λίγο αραιωμένο ξύδι στο νερό του κατοικιδίου σας.
8. Τσιμπάνε οι κότες η μία την άλλη? Αν παρατηρήσετε ότι οι κότες σας γίνονται επιθετικές μεταξύ τους, υπάρχει ένα φυσικό κόλπο. Προσθέστε λίγο μιλόξιδο στο νερό που πίνουν. Αυτό βοηθά στην ηρεμία τους και αποτρέπει το μεταξύ τους τσίμπημα. 9. Καθαρός εξοπλισμός αρμέγματος. Θέλετε πεντακάθαρο εξοπλισμό αρμέγματος χωρίς τη χρήση σκληρών χημικών? Ξεπλύνετε τα σκεύη σας με διάλειμμα νερού και ξυδιού. Με αυτόν τον τρόπο εξουδετερώνετε οσμές και βακτήρια αποτελεσματικά, κρατώντας τις βλαβερές ουσίες μακριά από το γάλα και τα ζώα σας. 1. Γυαλίστε εύκολα τα χρωμιωμένα μέρη του αυτοκινήτου σας. Απλώστε σκέτο, αδιάλειτο ξύδι, με ένα πανί και τρίψτε απαλά. Αφαιρεί άλατα, θαμπάδες και λεκέδες και επαναφέρει τη λάμψη τους. 2. Αφαιρέστε τη σκουριά από εργαλεία, βίδες και μπουλόνια. Μουσκέψτε τα σκουριασμένα εργαλεία και τις βίδες σας σε καθαρό ξύδι για ένα ολόκληρο βράδυ. Ένα απλό τρίψιμο μετά και θα είναι σαν καινούρια. 3. Προλάβετε το πάγωμα των τζαμιών τη νύχτα. Φτιάξτε ένα διάλειμμα με 2 τρίτα ξύδι και 1 τρίτο νερό και ψεκάστε τα τζάμια σας από το βράδυ. 1. Ελέγξτε την όρεξή σας. Θέλετε να ελέγξετε την όρεξή σας με έναν φυσικό τρόπο? Προσθέστε λίγες σταγόνες ξύδι στα γεύματά σας. Αυτό το μικρό μυστικό μπορεί να σας βοηθήσει να νιώσετε χορτάτη πιο γρήγορα και να μειώσετε το αίσθημα της πείνας. 2. Τσίμπημα μέλισσας ή τσούχτρας. Για να καταπραίνετε τσίμπημα από μέλισσα ή τσούχτρα, εφαρμόστε λίγο ξύδι στην ερεθισμένη περιοχή για να μειώσετε τον κνισμό και την ενόχληση. 3. Ανακουφίστε τα ηλιακά εγκάβματα με ένα φυσικό διάλειμμα. Ανακατέψτε ίσα μέρη λευκό ξύδι και νερό και ταμπονάρετε απαλά την περιοχή με ένα βαμβάκι. Επαναλάβετε όσο χρειάζεται, ώστε το δέρμα να παραμένει δροσερό και ενυδατωμένο. 4. Για τα θαμπά μαλλιά, προσθέστε περίπου 250 ml μιλόξιδα σε ένα μεγάλο ποτήρι ζεστό νερό και χρησιμοποιήστε το ως τελικό ξέβγαλμα μετά το σαμπού. Το μιλόξιδο χαρίζει λάμψη, ειδικά στα καστανά μαλλιά, επαναφέρει τη φυσική οξύτητα του τριχωτού και βοηθά να απομακρυνθούν κατάλοιπα σαπουνιού και λιπαρότητα. 5. Για τον λόξιγκα. Αν σας πιάσει λόξιγκας, δοκιμάστε μια μεγάλη κουταλιά της σούπας ξύδι. Η έντονη γεύση συχνά βοηθά να σταματήσει γρήγορα. 6. Ανακούφιση από ξηροδερμία και φαγούρα. Για ξηρό δέρμα και φαγούρα, προσθέστε 2 κουταλιές της σούπας ξύδι στο νερό του μπάνιου σας. Βοηθά να καταπραίνει το δέρμα και να επαναφέρει τη φυσική του ισορροπία. 7. Για την πιτηρίδα. Για να καταπολεμήσετε την πιτηρίδα, κάντε ένα τελικό ξέβγαλμα με ζεστό νερό και μιλόξιδο μετά το λούσιμο. 8. Καταπραίνετε τον πονόλαιμο. Προσθέστε ένα κουταλάκι του γλυκού μιλόξιδο σε ένα ποτήρι νερό. Κάντε γαργάρες και στη συνέχεια καταπιείτε. 9. Αντιμετωπίστε το κρυολόγημα. Ανακατέψτε 70 ml μιλόξιδο με 70 ml μέλι. Πάρτε μια κουταλιά της σούπας από το μείγμα 6 με 8 φορές την ημέρα. 10. Αντιμετωπίστε τις λοιμώξεις των ιγμωρίων και των βρόγχων. Προσθέστε περίπου 70 ml ή περισσότερο ξύδι σε συσκευή εισπνοών. 11. Για ευεξία. Διαλύστε ένα κουταλάκι μιλόξιδο σε ένα ποτήρι νερό, προσθέστε λίγο μέλι και απολαύστε το ρόφημα. Μπορεί να σας βοηθήσει να νιώσετε πιο ελαφριά και χορτάτη. 12. Λεκέδες από φρούτα στα χέρια. Τρίψτε τα απαλά με λίγο λευκό ξύδι και ξεβγάλτε. 13. Για τις μερμηγκές. Αναμίξτε ίση ποσότητα μιλόξιδου και γλυκερίνης και εφαρμόστε τοπικά κάθε μέρα. 14. Για την αρθρίτιδα. Πριν από κάθε γεύμα, πιείτε ένα ποτήρι νερό με 2 κουταλάκια του γλυκού μιλόξιδο. Παραδοσιακά χρησιμοποιείται για την ανακούφιση των ενοχλήσεων στις αρθρώσεις.
15. Για τους κάλους στα πόδια. Μουλιάστε ένα κομμάτι ψωμί σε περίπου 70 ml λευκό ξύδι και χρησιμοποιήστε το σαν κατάπλασμα στην περιοχή. Αφήστε το όλη τη νύχτα και επαναλάβετε για μερικές συνεχόμενες νύχτες μέχρι να μαλακώσει το δέρμα. Για το πώς γίνεται το κατάπλασμα, δείτε το σχετικό βίντεο. Θα βρείτε τον σύνδεσμο στην περιγραφή στα προτινόμενα βίντεο. 16. Ανακούφιση από τον στομαχόπονο. Διαλύστε 2 κουταλάκια μιλόξιδο σε ένα ποτήρι νερό 250 ml και πιείτε το διάλειμμα για ανακούφιση από τον στομαχόπονο. 17. Για κολπική πλύση. Διαλύστε 1 κουταλιά της σούπας μιλόξιδο σε 1 λίτρο ζεστό νερό και χρησιμοποιήστε το διάλειμμα για κολπική πλύση ώστε να βοηθήσετε στη ρύθμιση του pH του κόλπου. 18. Καθαρισμός οδοντοστοιχείας. Καθαρίστε την τεχνητή οδοντοστοιχεία βυθίζοντάς τη σε λευκό ξύδι όλη τη νύχτα. Το πρωί αφαιρέστε την πέτρα τρίβοντάς την απαλά με μία οδοντόβουρτσα. 19. Σπιτικό σιρόπι για τον βήχα. Ανακουφίστε τον βήχα αναμειγνύοντας 100 ml μιλόξιδο με ίση ποσότητα νερού. Προσθέστε 1 κουταλάκι του γλυκού πιπέρι καγέν και 4 κουταλάκια του γλυκού μέλι. Πάρτε 1 κουταλιά της σούπας σε περίπτωση έντονου βήχα και άλλη 1 κουταλιά πριν τον ύπνο. 20. Για τη φαγούρα μετά από τσίμπημα εντόμου. Εμποτίστε 1 βαμβάκι με καθαρό λευκό ξύδι και ταμπονάρετε το σημείο του τσιμπήματος για άμεση ανακούφιση από τη φαγούρα. 1. Αντί για μαλακτικό. Αντικαταστήστε το μαλακτικό με λευκό ξύδι για πιο οικονομικό πλύσιμο και λιγότερα έξοδα. 2. Απαλλαγείτε από τα χνούδια στα ρούχα. Για να μειώσετε τα χνούδια, προσθέστε 150 ml λευκό ξύδι στον κύκλο ξεβγάλματος του πλυντηρίου. 3. Κρατήστε τα ρούχα σας ζωντανά χωρίς ξεθόριασμα. Μουλιάστε τα ρούχα σε λευκό ξύδι για 10 λεπτά πριν τα βάλετε στο πλυντήριο ώστε να διατηρηθούν τα χρώματά τους. 4. Καθαρισμός πλυντηρίου. Φρεσκάρετε το πλυντήριό σας. Καθαρίστε τους σωλήνες και απομακρύνετε τα υπολείμματα απορρυπαντικού. 1 φορά τον μήνα ρίξτε 250 ml λευκό ξύδι στον κάδο και βάλτε το πλυντήριο να λειτουργήσει σε κανονικό πρόγραμμα χωρίς ρούχα. 5. Αφαιρέστε λεκέδες λίπους από καστόρι. Βουτήξτε 1 οδοντόβουρτσα σε λευκό ξύδι και βουρτσίστε απαλά τον λεκέ λίπους στο καστόρι μέχρι να καθαρίσει. 6. Επίμονοι λεκέδες στα ρούχα. Αφαιρέστε τους επίμονους λεκέδες βουτώντας 1 οδοντόβουρτσα σε λευκό ξύδι και τρίβοντας απαλά τους λεκέδες από φρούτα, μαρμελάδα, μουστάρδα, καφέ ή τσάι. Στη συνέχεια πλύνετε το ρούχο κανονικά στο πλυντήριο. 7. Μυρωδιά τσιγάρου στα ρούχα. Γεμίστε την μπανιέρα με ζεστό νερό, προσθέστε 250 ml λευκό ξύδι και κρεμάστε τα ρούχα από πάνω ώστε οι ατμοί να εξουδετερώσουν τις οσμές. 8. Λεκέδες υδρότα στα ρούχα. Αναμίξτε 1 μέρος λευκό ξύδι με 3 μέρη νερό, απλώστε το διάλειμμα πάνω στον λεκέ υδρότα και ξεβγάλτε καλά. 9. Λεκέδες αποσμητικού και αντιυδρωτικού. Οι λεκέδες από αποσμητικό και αντιυδρωτικό μπορούν να αφαιρεθούν από τα ρούχα τρίβοντας τους απαλά με λευκό ξύδι και στη συνέχεια πλένοντας τα κανονικά στο πλυντήριο. 10. Πιο μαλακές βαμβακερές κουβέρτες χωρίς χνούδια και οσμές. Προσθέστε 500 ml λευκό ξύδι στο ξέβγαλμα ώστε οι βαμβακερές κουβέρτες να γίνουν πιο μαλακές και χωρίς χνούδια ή μυρωδιές απορρυπαντικού. 11. Αποτελεσματικό ξέβγαλμα και καθαρότερα ρούχα. Προσθέστε 250 ml λευκό ξύδι στο τελευταίο ξέβγαλμα για καλύτερο καθαρισμό. Δεν βλάπτει τα υφάσματα και απομακρύνει τα κατάλοιπα απορρυπαντικού. 12. Σταθεροποιήστε το χρώμα μετά τη βαφή υφασμάτων. Όταν βάφετε υφάσματα, προσθέστε 250 ml λευκό ξύδι στο τελευταίο ξέβγαλμα για να σταθεροποιηθεί το χρώμα. 13. Μεγαλύτερη διάρκεια ζωής για τα νάιλον υφάσματα. Προσθέστε 1 κουταλιά της σούπας λευκό ξύδι στο ξέβγαλμα, ώστε τα νάιλον ρούχα να κρατήσουν περισσότερο και να φθύρονται λιγότερο.
14. Για τέλεια τσάκιση στα πλεκτά. Περάστε τα πλεκτά με ένα καλά στημένο πανί, βουτυγμένο σε διάλειμμα από 1 τρίτο λευκό ξύδι και 2 τρίτα νερό. Τοποθετήστε καφέ χαρτί περιτυλίγματος για δέματα πάνω στην τσάκιση και σιδερώστε από πάνω. 15. Τέλος τον υπερβολικό αφρό στο πλύσιμο στο χέρι. Προσθέστε λίγο λευκό ξύδι στο δεύτερο ξέβγαλμα για να διαλυθεί ο αφρός και έπειτα ξεβγάλτε ξανά με καθαρό νερό. 16. Αποσμίστε εύκολα τα μάλινα ρούχα σας. Ακολουθήστε την τακτική διαδικασία πλύσης και ολοκληρώστε με ένα ξέβγαλμα σε διάλειμμα ίσης ποσότητας νερού και λευκού ξυδιού για την απομάκρυνση των οσμών. 17. Για να φύγουν τα σημάδια από παλιό στρίφωμα ή ραφή. Βάλτε κάτω από το ύφασμα ένα πανί βρεγμένο με λευκό ξύδι και περάστε το σημείο με το σίδερο. 18. Ξεβουλώστε το σίδερο ατμού. Ρίξτε στο δοχείο νερού ένα διάλειμμα από μισό ξύδι και μισό νερό. Ενεργοποιήστε τον ατμό και αφήστε το σίδερο σε όρθια θέση για 5 λεπτά. Στη συνέχεια, βγάλτε το από την πρίζα και αφήστε το να κρυώσει. Μόλις αδειάσετε το νερό, όλα τα άλατα και τα υπολείμματα θα έχουν απομακρυνθεί. 19. Λερωμένη ή καμένη πατούσα σίδερου. Καθαρίστε την καμένη πατούσα του σίδερου, ζεσταίνοντας σε ένα μικρό κατσαρολάκι ένα μείγμα από ξύδι και αλάτι. Αφού κρυώσει, τρίψτε την πατούσα για να αφαιρέσετε τα καμένα σημάδια και τους λεκέδες. 20. Προλάβετε τα χνούδια στα ρούχα. Αποτρέψτε τον σχηματισμό χνουδιών στα ρούχα σας, προσθέτοντας 250 ml λευκό ξύδι σε κάθε πλύση στο πλυντήριο. 1. Λεκέδες καφέ και τσαγιού σε πορσελάνη. Ανακατέψτε αλάτι με λευκό ξύδι, τρίψτε απαλά τα φλιτζάνια ή τις κούπες και οι λεκέδες φεύγουν εύκολα. 2. Φρεσκάρισμα μαραμένων λαχανικών. Μαράθηκαν τα λαχανικά στο ψυγείο? Βάλτα για λίγο σε νερό με λίγο λευκό ξύδι και θα ξαναγίνουν τραγανά και φρέσκα. 3. Για να μην ραγίσουν τα αυγά στο βράσιμο. Βάλε λίγο λευκό ξύδι στο νερό πριν βράσεις τα αυγά. Δεν ραγίζουν και το τσόφλι βγαίνει πιο εύκολα. 4. Μαρινάδα για τρυφερό και χωρίς βακτήρια κρέας. Μαρινάρετε το κρέας σε λευκό ξύδι για να γίνει πιο τρυφερό και να εξουδετερωθούν τα βακτήρια. Χρησιμοποιήστε περίπου 100 ml ξυδιού για ένα κομμάτι κρέατος 2 έως 3 κιλών. Αφήστε το να μαριναριστεί όλη τη νύχτα. Στη συνέχεια ψήστε το κανονικά χωρίς να το ξεπλύνετε ή να το σκουπίσετε. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε μυρωδικά στο διάλειμμα για ακόμα περισσότερη γεύση. 5. Αφαιρέστε τα άλατα στη βρύση. Τυλίξτε τη βρύση με ένα πανί εμποτισμένο σε λευκό ξύδι. Αφήστε το να δράσει για 15 έως 20 λεπτά και τα άλατα θα εξαφανιστούν χωρίς καθόλου τρίψιμο. 6. Αφαλάτωση καφετιέρας. Άλατα στην καφετιέρα? Βάλε ξύδι στο δοχείο και κάνε έναν κανονικό κύκλο. Μετά κάνεις 1 με 2 κύκλους μόνο με νερό για καλό ξεύγαλμα. 7. Διαλύστε μπρούντζινα, χάλκινα και τσίγκινα. Θάμποσαν τα μεταλλικά σκεύη? Διαλύστε ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι σε ένα φλιτζάνι 250 ml λευκό ξύδι. Τρίψτε με πανί και θα ξαναλάμψουν. 8. Καθαρίστε το πλυντήριο πιάτων. Μία φορά το μήνα ρίξτε ένα φλιτζάνι 250 ml λευκό ξύδι και τρέξτε ένα άδειο πρόγραμμα. Το πλυντήριο καθαρίζει και τα πιάτα βγαίνουν πιο λαμπερά. 9. Δυσάρεστες οσμές στο νεροχύτη. Μυρίζει ο νεροχύτης? Ρίξτε ένα φλιτζάνι ξύδι στην αποχέτευση. Περιμένετε 30 λεπτά και ξεβγάλτε με κρύο νερό. Οι οσμές φεύγουν αμέσως. 10. Βούλωσε ο νεροχύτης? Ρίξτε σόδα στην αποχέτευση. Προσθέστε ξύδι και αφήστε τα να αφρίσουν. Μετά ξεβγάλτε με ζεστό νερό και ο νεροχύτης θα ξεβουλώσει. 11. Χέρια που μυρίζουν κρεμμύδι. Εξαλείψτε εύκολα τη μυρωδιά του κρεμμυδιού, τρίβοντας τα δάχτυλά σας με λευκό ξύδι πριν και μετά το κόψιμο. 12. Ξύλινες επιφάνειες σκοπής, καθαρισμός και απολύμανση. Περάστε τις ξύλινες επιφάνειες σκοπής με σφουγγάρι και λευκό ξύδι για καθαρισμό και φυσική απολύμανση.
13. Λίπη και δυσάρεστες οσμές στα πιάτα. Έχουν λίγδα ή μυρωδιές στα πιάτα? Βάλτε 1 κουταλιά λευκό ξύδι σε ζεστό σαπουνόνερο και πλύντε κανονικά. Καθαρίζουν πιο εύκολα και φρεσκάρουν. 14. Καθαρισμός τσαγέρας. Γεμίστε την τσαγέρα με νερό και λίγο ξύδι, βράστε το μείγμα και μετά σκουπίστε με σφουγγάρι. Τα άλατα και οι λεκέδες φεύγουν χωρίς τρίψιμο. 15. Καθαρισμός σκουπιδοφάγου στη στιγμή. Φτιάξτε παγάκια από ξύδι. Ρίξτε τα στον σκουπιδοφάγο, βάλτε τον σε λειτουργία. Ο πάγος καθαρίζει τις λάμες και το ξύδι εξαφανίζει τις μυρωδιές αμέσως. Απλό και αποτελεσματικό. 16. Καθαρισμός και απόσμηση γυάλινων βάζων. Ξέπλυνε τα άδεια βάζα με λίγο λευκό ξύδι και οι έντονες μυρωδιές από μουστάρδα, μαγιονέζα κλπ. Εξαφανίζονται αμέσως. 17. Εξαφάνιση μυρωδιών μαγειρέματος. Σε ένα μικρό κατσαρολάκι ανακατέψτε νερό με λίγο λευκό ξύδι. Αφήστε το διάλειμμα να σιγοβράσει στο μάτι της κουζίνας. Οι οσμές εξουδετερώνονται φυσικά και ο αέρας φρεσκάρει αμέσως. 18. Διώξτε τις δυσάρεστες οσμές από τα φαγητοδοχεία. Μυρίζει το φαγητοδοχείο? Μοιάστε λίγο ψωμί σε ξύδι, βάλτε το μέσα και αφήστε το όλο το βράδυ. Το πρωί οι μυρωδιές θα έχουν εξαφανιστεί. 19. Καθαρίστε το ψυγείο. Ανακατέψτε νερό και λευκό ξύδι σε ίσα μέρη και περάστε ράφια και επιφάνειες. Καθαρίζει, απολυμμένει και διώχνει τις μυρωδιές. 20. Καθαρός ανοξίδωτος νεροχύτης. Περάστε το νεροχύτη με πανί ποτισμένο σε ξύδι. Φεύγουν άλατα, θαμπάδες και δαχτυλιές στη στιγμή. 21. Δώστε λάμψη σε πορσελάνες και κρυστάλλινα ποτήρια. Καθαρίστε την πορσελάνη και τα κρυστάλλινα ποτήρια προσθέτοντας 250 ml λευκό ξύδι σε ένα νεροχύτη γεμάτο ζεστό νερό. Βυθίστε απαλά τα ποτήρια ή τα σκεύη στο διάλειμμα και αφήστε τα να στεγνώσουν φυσικά στον αέρα. 22. Λεκέδες στις κατσαρόλες. Αφαιρέστε τους λεκέδες από τις κατσαρόλες, γεμίζοντάς τες με ένα διάλειμμα από 5 κουταλιές της σούπας λευκό ξύδι σε 500 ml νερό. Βράστε το διάλειμμα μέχρι να μαλακώσει ο λεκές και να αφαιρεθεί εύκολα με ένα σφουγγάρι. 23. Καμένα σε κατσαρόλες και τηγάνια. Αφαιρέστε εύκολα τα καμένα από κατσαρόλες και τηγάνια, ζεσταίνοντας μέσα τους λευκό ξύδι για 5 λεπτά. Στη συνέχεια ξεπλύνετε με ζεστό σαπουνόνερο. 24. Καθαρισμός και απόσμηση φούρνου μικροκυμάτων. Καθαρίστε τον φούρνο μικροκυμάτων, ζεσταίνοντας μέσα ένα διάλειμμα από 50 ml λευκό ξύδι και 200 ml νερό. Οι ατμοί αποσμούν τον φούρνο και μαλακώνουν τα ξεραμένα υπολείμματα ώστε να αφαιρούνται εύκολα. 25. Φτιάξτε σπιτικό βουτυρόγαλα. Προσθέστε 1 κουταλιά της σούπας λευκό ξύδι σε ένα φλιτζάνι γάλα. Αφήστε το για 5 λεπτά μέχρι να πήξει ελαφρά. 26. Αν ξεμείνεις από χυμό λεμονιού. Σου τελείωσε το λεμόνι? Βάλε λίγο λευκό ξύδι. Για κάθε ένα κουταλάκι του γλυκού λεμόνι, χρησιμοποίησε 1/4 κουταλάκι του γλυκού ξύδι. 27. Πιο δεμένη ζελατίνη. Για να δέσει καλά η ζελατίνη, πρόσθεσε 1 κουταλάκι λευκό ξύδι σε κάθε φακελάκι. 28. Αφράτο και μαλακό ρύζι. Για να γίνει το ρύζι πιο αφράτο και μαλακό, ρίξτε μέσα 1 κουταλιά του γλυκού ξύδι μέσα στο νερό την ώρα που βράζει. 29. Φτιάξτε το δικό σας ξύδι κρασιού. Αναμίξτε 2 κουταλιές της σούπας ξύδι με 1 κουταλάκι του γλυκού ξηρό κόκκινο κρασί. 30. Έντομα στα λαχανικά. Αφαιρέστε εύκολα έντομα από τα λαχανικά, πλένοντας τα σε νερό με λευκό ξύδι και λίγο αλάτι. Μέσα σε λίγα λεπτά τα έντομα θα ανέβουν στην επιφάνεια. 31. Καθαρίστε τα ψάρια χωρίς κόπο. Για να καθαρίσετε τα ψάρια πιο εύκολα, αφήστε τα να μουλιάσουν για 5 λεπτά σε λίγο λευκό ξύδι. Τα λέπια χαλαρώνουν και φεύγουν πολύ πιο γρήγορα, χωρίς κόπο και χωρίς να πετάγονται παντού. 32. Θαμπά ποτήρια. Θάμπωσαν τα ποτήρια από άλατα. Ρίξτε 1 φλιτζάνι ξύδι μέσα στο πλυντήριο και βάλτε το να δουλέψει σε κανονικό πρόγραμμα. Τα ποτήρια βγαίνουν ξανά διάφανα και λαμπερά σαν καινούρια.
33. Μαύρα σημάδια στα αλουμινένια σκεύη. Τα μεταλλικά στοιχεία που υπάρχουν στα τρόφιμα και στο νερό μπορούν να αφήσουν μαύρα σημάδια στα αλουμινένια σκεύη. Μπορείτε να τα αφαιρέσετε εύκολα. Βάλτε τα σκεύη σε ένα διάλειμμα με 2 κουταλιές της σούπας λευκό ξύδι για κάθε 250 ml νερού. Αν θέλετε, μπορείτε ακόμη και να βράσετε το διάλειμμα μέσα στο ίδιο το σκεύος για πιο άμεσο αποτέλεσμα. 34. Καθαρή ψωμιέρα. Αφού καθαρίσετε την ψωμιέρα, σκουπίστε την με ένα πανί βρεγμένο με λευκό ξύδι. Έτσι θα κρατήσει πιο ευχάριστη μυρωδιά για περισσότερο χρόνο. 35. Λεκέδες φρούτων στα χέρια. Για να απομακρύνετε τους λεκέδες από φρούτα στα χέρια σας, απλώς τρίψτε τα απαλά με λίγο λευκό ξύδι και σκουπίστε τα με ένα πανί. Οι λεκέδες φεύγουν και τα χέρια δείχνουν ξανά καθαρά. 36. Συσσόρευση λίπους μέσα στον φούρνο. Για να αποφύγετε τη συσσόρευση λίπους μέσα στον φούρνο, περάστε τον τακτικά με ένα πανί βρεγμένο σε διάλειμμα λευκού ξυδιού και νερού. Έτσι, μένει καθαρός για περισσότερο καιρό, χωρίς επίμονες επικαθίσεις και χωρίς κόπο. 37. Έπιπλα από φορμάικα. Για να ξαναλάμψουν τα έπιπλα από φορμάικα, απλώς καθαρίστε τα με ένα πανί ελαφρά βρεγμένο με λευκό ξύδι. Η επιφάνεια γίνεται αμέσως πιο καθαρή και φωτεινή. 38. Δάπεδο από λινόλεουμ. Τα δάπεδα από λινόλεουμ θα γυαλίζουν περισσότερο αν τα σκουπίζετε με διάλειμμα από 100 ml λευκό ξύδι σε 1 λίτρο νερό. 39. Επίμονοι λεκέδες σε γυαλί, αλουμίνιο ή πορσελάνη. Αφαιρέστε τους επίμονους λεκέδες από γυαλί, αλουμίνιο ή πορσελάνη με λευκό ξύδι. Αναμίξτε 8 μέρη νερό με 1 μέρος ξύδι και αφήστε τα σκεύη να μουλιάσουν. Στη συνέχεια πλύνετε τα με ζεστό σαπουνόνερο για να γίνουν ξανά καθαρά και λαμπερά. 40. Γυάλινα μπουκάλια. Τα άλατα που μένουν μέσα στα γυάλινα μπουκάλια μπορούν να φύγουν εύκολα αν ρίξετε μέσα λευκό ξύδι και τα ανακοινήσετε. Για πιο επίμονες κοιλίδες προσθέστε μερικές κουταλιές ρύζι ή λίγη άμμο και κουνήστε τα δυνατά. Ξεπλύνετε καλά και επαναλάβετε μέχρι να εξαφανιστούν εντελώς τα σημάδια. 1. Απολύμανση μπάνιου και τουαλέτας. Εξοντώστε τα μικρόβια στο μπάνιο και την τουαλέτα σας χρησιμοποιώντας έναν ψεκαστήρα γεμισμένο με διάλειμμα από μισό νερό και μισό ξύδι. Ψεκάστε το διάλειμμα παντού στο μπάνιο σας και στη συνέχεια σκουπίστε. 2. Λεκέδες στις χρωμέ βρύσες. Οι λεκέδες και τα υπολείμματα σαπουνιού μπορούν να φύγουν εύκολα από τις χρωμέ ή πλαστικές βρύσες με ένα απλό μείγμα. 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 2 κουταλιές λευκό ξύδι. Περάστε τη βρύση με το διάλειμμα και θα δείτε τη γυαλάδα να επανέρχεται. 3. Σαπουνάδες και μούχλα στην κουρτίνα του μπάνιου. Καθαρίστε εύκολα τα υπολείμματα σαπουνιού και τη μούχλα από την κουρτίνα του μπάνιου, τα πλακάκια και την ντουσιέρα, τρίβοντας τις επιφάνειες με ένα σφουγγάρι βρεγμένο με λευκό ξύδι. Στη συνέχεια ξεπλύνετε με νερό. 4. Επίμονοι λεκέδες στη λεκάνη της τουαλέτας. Αφαιρέστε τους επίμονους λεκέδες από τη λεκάνη της τουαλέτας, ψεκάζοντας λευκό ξύδι και τρίβοντας καλά με τη βούρτσα. 5. Δυσάρεστες οσμές από τη λεκάνη της τουαλέτας. Εξουδετερώστε τις δυσάρεστες οσμές από τη λεκάνη της τουαλέτας, ρίχνοντας μέσα 1 λίτρο λευκό ξύδι. Αφήστε το να δράσει για 30 λεπτά και στη συνέχεια τραβήξτε το καζανάκι. 6. Άλατα στο τηλέφωνο του ντους. Καθαρίστε το τηλέφωνο του ντους, ξεβιδώνοντας το, αφαιρώντας το λαστιχάκι στεγανοποίησης και τοποθετώντας το σε μια σακούλα τροφίμων γεμάτη με καθαρό λευκό ξύδι. Αφήστε το να μουλιάσει όλη τη νύχτα. 7. Καθαρή μπανιέρα, χωρίς θαμπάδες και χωρίς βρωμιά. Αφαιρέστε τη θαμπιστρώση βρωμιάς από την μπανιέρα, σκουπίζοντάς την με λευκό ξύδι και στη συνέχεια ξεπλύνετε με ζεστό νερό. 1.
Λιγότερο σαφρός στο ατμοκαθαριστικό. Προσθέστε λίγο λευκό ξύδι στο ατμοκαθαριστικό σας για να μειώσετε τον αφρό από τα υπολείμματα σαπουνιού. 2. Φροντίδα και γυάλισμα ξύλινων επίπλων. Αναμίξτε λευκό ξύδι με λινέλαιο και χρησιμοποιήστε το μείγμα για να καθαρίσετε και να περιποιηθείτε τις ξύλινες επιφάνειες. 3. Καθαρά γυαλιά. Βάλτε μία σταγόνα λευκό ξύδι σε μαλακό πανί. Περάστε απαλά τους φακούς για να φύγουν λίπη και θαμπάδες. Προσοχή όμως. Αποφύγετε το σε φακούς με ειδικές επιστρώσεις, όπως αντανακλαστική επίστρωση, καθώς η οξύτητα μπορεί να τις αλλοιώσει. 4. Τα φυτίλια της λάμπας υγραερίου. Μουλιάστε τα καινούρια φυτίλια της λάμπας υγραερίου σε λευκό ξύδι για αρκετές ώρες. Αφήστε τα να στεγνώσουν καλά πριν τη χρήση. Έτσι, το φυτίλι θα διαρκεί περισσότερο και η λάμπα θα δίνει πιο δυνατό φως. 5. Για να φύγουν οι δυσάρεστες οσμές. Εξουδετερώστε εύκολα τις δυσάρεστες οσμές στον αέρα του σπιτιού χρησιμοποιώντας λευκό ξύδι. Λειτουργεί ως φυσικός αποσμητής χώρου. Απλώς ψεκάστε το απευθείας στο δωμάτιο. 6. Ελαστικό κόκαλο κοτόπουλου. Η δύναμη της χημείας. Βυθίστε ένα καθαρό κόκαλο κοτόπουλου σε ένα ποτήρι με λευκό ξύδι. Αφήστε το για 3 ημέρες. Το κόκαλο θα γίνει μαλακό και εύκαμπτο σαν λάστιχο, καθώς το ξύδι απομακρύνει το ασβέστιο. 7. Μυρωδιές καπνού ή μπογιάς. Εξουδετερώστε εύκολα τις μυρωδιές καπνού ή μπογιάς τοποθετώντας ένα μπολ με λευκό ξύδι μέσα στο δωμάτιο. 8. Αφαίρεση αυτοκόλλητων από το αυτοκίνητο. Βρέξτε ένα πανί με λευκό ξύδι και τοποθετήστε το πάνω στο αυτοκόλλητο για λίγα λεπτά. Μόλις το ξύδι απορροφηθεί, το αυτοκόλλητο θα ξεκολλήσει εύκολα. Προσοχή όμως, μην το αφήσετε για πολλή ώρα κάτω από άμεσο ήλιο, γιατί το ξύδι μπορεί να στεγνώσει απότομα και να θαμπώσει το βερνίκι. Ξέπλυμα. Μετά την αφαίρεση, ξεπλύνετε το σημείο με νερό για να απομακρυνθούν τα υπολείμματα οξύτητας. 9. Καθάρισμα τζαμιών χωρίς σημάδια. Για να καθαρίσετε εύκολα τα τζάμια, βάλτε αδιάλειτο λευκό ξύδι σε μπουκάλι ψεκασμού και σκουπίστε με χαρτί εφημερίδας. 10. Καθυστέρηση στεγνώματος στόκου. Κατά την προετοιμασία του μείγματος, προσθέστε μία κουταλιά της σούπας λευκό ξύδι στο νερό. Ανακατέψτε τον στόκο ή τον γύψο επισκευής ως συνήθως. Το ξύδι θα καθυστερήσει την πήξη του υλικού, επιτρέποντάς σας να το δουλέψετε για περισσότερη ώρα χωρίς να ξεραθεί. Προσοχή όμως, μην υπερβείτε την ποσότητα, καθώς το πολύ ξύδι μπορεί να επηρεάσει την τελική σκληρότητα του υλικού αφού στεγνώσει. 11. Καθαρισμός πλαστικών και αντιστατική δράση. Δημιουργήστε ένα διάλειμμα αναμειγνύοντας μία κουταλιά της σούπας λευκό ξύδι σε 3 λίτρα νερό. Σκουπίστε τις πλαστικές επιφάνειες με ένα μαλακό πανί βρεγμένο με το διάλειμμα. Το διάλειμμα αυτό καθαρίζει το πλαστικό και το καθιστά αντιστατικό, μειώνοντας την τάση του να μαγνητίζει τη σκόνη. 12. Ζωντανέψτε τα χρώματα σε χαλιά και μοκέτες. Ανανεώστε τα χρώματα σε χαλιά και μοκέτες, βουρτσίζοντάς τα με διάλειμμα από 250 ml λευκό ξύδι σε 3 λίτρα νερό. 13. Καθαρισμός μη λιπαρών λεκέδων από χαλιά. Αναμίξτε ένα κουταλάκι υγρό απορρυπαντικό και ένα κουταλάκι λευκό ξύδι σε 1 λίτρο χλιαρό νερό. Απλώστε το διάλειμμα στον λεκέ με μια μαλακή βούρτσα ή πετσέτα και τρίψτε απαλά. Χρησιμοποιήστε ένα νοπό πανί με καθαρό νερό για να αφαιρέσετε το διάλειμμα. Πιέστε ταμποναριστά με ένα στεγνό ύφασμα για να απορροφηθεί η υγρασία. Αν ο λεκές επιμένει, επαναλάβετε τη διαδικασία. 14. Αφαιρέστε λεκέδες από αναψυκτικά τύπου κόλλα. Αυτοί οι λεκέδες μπορούν να αφαιρεθούν από βαμβακερά, πολυεστερικά και συνθετικά υφάσματα, αρκεί να καθαριστούν μέσα σε 24 ώρες. Ταμπονάρετε τον λεκέ με σφουγγάρι βρεγμένο με λευκό ξύδι και τρίψτε απαλά. Στη συνέχεια, πλύντε το ρούχο σύμφωνα με τις οδηγίες της ετικέτας. 15. Προστατεύστε γρίλες εξαερισμού και air condition από σκόνη. Περάστε τις γρίλες εξαερισμού και τα ανοίγματα του κλιματιστικού με σφουγγάρι βρεγμένο με λευκό ξύδι για να τις προστατεύσετε από σκόνη, λίπη και βρωμιά.
16. Καθάρισμα και γυάλισμα δερμάτινων αξεσουάρ. Καθαρίστε τα δερμάτινα αξεσουάρ χρησιμοποιώντας διάλειμμα από λευκό ξύδι και λινέλαιο. Τρίψτε απαλά το δέρμα με το διάλειμμα και στη συνέχεια γυαλίστε με ένα μαλακό πανί. 17. Παλιά κόλλα σε καρέκλες και τραπέζια. Για να αφαιρέσετε παλιά κόλλα γύρω από ενώσεις και αρμούς σε τραπέζια ή καρέκλες μετά από επισκευή, εφαρμόστε λευκό ξύδι με λίγο λάδι και τρίψτε απαλά. 18. Μαλακώστε ξεραμένα πινέλα μπογιάς. Για να μαλακώσετε τις τρίχες ενός πινέλου που έχει ξεραθεί, βυθίστε το σε ζεστό λευκό ξύδι και στη συνέχεια πλύνετε το με ζεστό σαπουνόνερο. 19. Κάντε το λουστρίνι να λάμπει. Το λουστρίνι θα λάμπει περισσότερο αν το σκουπίσετε με ένα μαλακό πανί ελαφρώς βρεγμένο με λευκό ξύδι. 20. Φτιάξτε φυσικό αρωματικό χώρο. Για να αρωματίσετε ευχάριστα έναν χώρο και ταυτόχρονα να εξουδετερώσετε δυσάρεστες οσμές, προσθέστε λίγο καρδάμομο ή άλλο αρωματικό μπαχαρικό σε ένα μπολ με λευκό ξύδι και τοποθετήστε το στο πιο ζεστό σημείο του δωματίου. 21. Θαμπό βερνικωμένο ξύλο. Αν έχασε τη λάμψη του το βερνικωμένο ξύλο, μπορείτε να ανανεώσετε το χρώμα και τη ζωντάνια του, τρίβοντάς το με μαλακό πανί χωρίς χνούδια, βρεγμένο σε 1 λίτρο χλιαρό νερό με 1 κουταλιά της σούπας λευκό ξύδι. Για το τελείωμα, σκουπίστε με στεγνό μαλακό πανί. 22. Βρωμιά σε ξύλινες επιφάνειες. Η βρωμιά και τα λίπη μπορούν να αφαιρεθούν από ξύλινες επιφάνειες, σκουπίζοντάς τες με διάλειμμα από λευκό ξύδι και χλιαρό νερό. Καθαρίζει χωρίς να θαμπώνει το ξύλο και χωρίς να αφήνει σημάδια. 23. Εξαφανίστε τα άσπρα σημάδια από ξύλινα έπιπλα. Ανακατέψτε ξύδι με ελαιόλαδο, βουτήξτε μαλακό πανί και τρίψτε απαλά προς τη φορά του ξύλου. Οι λεκέδες από νερό και οι θαμπάδες εξαφανίζονται και το ξύλο γυαλίζει. 24. Καθαρίστε και ανανεώστε τα ξύλα. Οι ξύλινες επιφάνειες μπορούν να καθαριστούν με διάλειμμα από 30 ml ελαιόλαδο και 60 ml λευκό ξύδι σε 1 λίτρο ζεστό νερό. Βρέξτε ένα μαλακό πανί με το διάλειμμα και σκουπίστε το ξύλο. Στο τέλος, περάστε με στεγνό πανί για να απομακρύνετε κυτρινίλες και υπολείμματα. 25. Επίμονες κουτσουλιές πουλιών. Αφαιρέστε εύκολα τις επίμονες κουτσουλιές πουλιών, ψεκάζοντας απευθείας πάνω τους λευκό ξύδι. Στη συνέχεια, περάστε απαλά με ένα σφουγγάρι. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποια από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω.